Καλησπέρα θνητά πλάσματα του ίντερνετ. Είμαι ο Βλαντιμίρ το Βαμπύρ και όταν δεν τηγανίζω ταραντούλες για πρωινό, θα είμαι μαζί σας για να αναλύω ταινίες τρόμου. Σήμερα θα μιλήσουμε για το φιλμ «Ο νέος εφιάλτης», στα αγγλικά New Nightmare, που κυκλοφόρησε το 1994. Μια ταινία του άρχοντα του τρόμου και σκηνοθέτη Wes Craven. Και επειδή θα κάνουμε βαθύ σκάψιμο τόσο για τη σημαντικότητα όσο και για τα θέματα που προβάλλει ο Craven σε αυτό το μοναδικό slasher, σου προτείνω να απολαύσεις την ταινία και έπειτα να δεις το βίντεο. Με λίγα λόγια spoilers ahead. Και αφού έκανα το καθήκον μου να σε προειδοποιήσω, ας πιάσουμε τα πράγματα από λίγο αργότερα. Και συγκεκριμένα 2 έτη μετά την κυκλοφορία του νέου εφιάλτη. Ήταν η χρονιά που η Ιρλανδία πήρε το πρώτο βραβείο στη Eurovision, ο αρουραίος ήταν το κυρίαρχο ζώδιο στην κινέζικη αστρολογία και το κοινό έκανε ουρές έξω από τις κινηματογραφικές αίθουσες για να δει το Scream. Ένα αξεπέραστο meta-slasher film που εισήγαγε ιδέες που όχι μόνο ήταν καινοτόμες, αλλά έφεραν φρέσκο αέρα στη βιομηχανία των thriller που ήδη είχαν αρχίσει να ξεπέφτουν στην αντίληψη των θεατών. Οι πρωταγωνιστές ήξεραν τι θα πει horror κινηματογράφος, είχαν αντίληψη για όλα τα κλισέ γύρω από αυτόν και κυρίως αποφάσιζαν τις επόμενες τους κινήσεις βάσει αυτών των γνώσεων. There's a formula to it. A very simple formula. Everybody's a suspect. Η ταινία έσπασε τα μία και διέλυσε όλα όσα γνώριζε το κοινό για το σινεμά τρόμου και όλα αυτά με την υπογραφή του Wes Craven. Τώρα εσύ θα αναρωτιέσαι τι κοινό έχει ο νέος εφιάλτης με το Scream, πέραν του ίδιου σκηνοθέτη. Θα σου το πω απλά. 2 χρόνια πριν τον μπανζουλισμό της κραυγής αγωνίας, έτσι κυκλοφόρησε στην Ελλάδα το Scream, ήταν το New Nightmare που έβαλε στο ταμπλό όλα όσα χαρακτηρίζουν ένα meta-slasher. Όπως είπα και πριν, από τις αρχές της δεκαετίας του 90, οι ταινίες τρόμου είχαν αρχίσει να δείχνουν σημάδια κάμψης και το κοινό είχε βαρεθεί τα χιλιοϊπωμένα κλισέ. Δυνατά franchise όπως το Παρασκευή και 13, το Halloween και η κούκλα του σατανά είχαν πάρει την κατηφόρα μαζί με τα ζόμπι, τα στοιχειωμένα σπίτια και κάθε είδους φάντασμα. Don't fuck with the Chuck. Όσο για τον εφιάλτη στο δρόμο με τις λεύκες, ο πάλε ποτέ υπερμακελάρης Φρέντι Κρούγκερ είχε γίνει καρικατούρα. I'll give you my pretty and your little soul too. Ποιο θα ήταν λοιπόν το επόμενο βήμα στο σταφυδιασμένο είδος που κάποτε μοίραζε αυθεντικές στιγμές αγωνίας? Την απάντηση την έδωσε ο ίδιος ο Craven. Πήρε το πολύ αγαπημένο franchise που εκείνος δημιούργησε, αναφέρομαι στον εφιάλτη στο δρόμο με τις λεύκες, το αναγέννησε και το έκανε κύβους κνόρ. Πέταξε όλα όσα είχε συχαθεί ο ίδιος αλλά και οι θεατές, μετέφερε το ξεπερασμένο ονειρικό σύμπαν του franchise και το προσγείωσε στην πραγματική ζωή. Κανένας από τους πρωταγωνιστές του νέου εφιάλτη δεν βασίζεται σε υποθετικούς ρόλους. Όλες και όλοι υποδίονται τον εαυτό τους συμπεριλαμβανομένης της Heather Langenkamp που έπαιξε την Nancy, την αγαπημένη πρωταγωνίστρια και Final Girl από την πρώτη και τρίτη ταινία της σειράς. You played that girl in that movie with the guy with the. Yeah, sure. That's you. That's what I love about this job. I get to meet the stars. I'm hardly a star. Όλοι υπάρχουν στο νέο εφιάλτη όχι ως χαρακτήρες αλλά ως ηθοποιοί και ο Φρέντι Κρούγκερ ήταν απλά ένας κακός που δημιουργήθηκε στο μυαλό των σεναριογράφων. Στον κόσμο της ταινίας, ο εφιάλτης στο δρόμο με τις λεύκες είναι απλά ένα φιλμ όπως όλα τα άλλα και τίποτα παραπάνω. Και εδώ ακριβώς είναι που ο Craven εισήγαγε το μεταστοιχείο για πρώτη φορά στην ιστορία του τρόμου, όχι μόνο επειδή οι ηθοποιοί υποδίονται τον εαυτό τους, ούτε γιατί όλοι ξέρουν το παρελθόν του franchise. Στο νέο εφιάλτη, οι πρωταγωνιστές βιώνουν όλα όσα έχουν συμβεί στις προηγούμενες ταινίες, μόνο που τώρα δεν υπάρχει σεναριογράφος που κάνει τα αδύνατα δυνατά. Η Heather Langenkamp είναι μια ηθοποιός που αντιμετωπίζει καταστάσεις που μοιάζουν όντως με εκείνες που καταπολέμησε ως χαρακτήρας στα προηγούμενα φιλμ. Στο μυαλό της, ο Φρέντι δεν υπάρχει, όμως η καθημερινότητά της διαψεύδει συνεχώς αυτά που γνωρίζει. Listen, Daddy, I've got a proposition for you. I'm gonna go and get the guy who did it. And I want you to be there to arrest him when I bring him out, okay? Nancy, just tell me who did it. I'll go get him, baby. Fred Krueger did it, Daddy. Yeah, sure.
Έτσι, πρέπει να προφυλάξει τον εαυτό αλλά και το παιδί της από μια απειλή που κανονικά δεν μπορεί να έχει υπόσταση. Και όταν συνειδητοποιεί ότι ο Φρέντι Κρούγκερ δεν είναι ο κακός που σκοτώνει αθώους στον ύπνο τους, αλλά κάτι πολύ χειρότερο και χειροπιαστό, ξεκινάει ένα κυνήγι ενάντια στη φρίκη και στον χρόνο, προκειμένου να σώσει τη ζωή όλων. Κανένας γύρω της δεν πιστεύει όσα εκείνη ζει και έτσι πρέπει να γράψει μόνη της το σενάριο που θα τη γλιτώσει από τον κίνδυνο. Μέσα από τις πράξεις της γίνεται η ηρωίδα που θα εξουδετερώσει τον δρόμο με τρόπους που κανείς δεν είχε επιχειρήσει ως τώρα και όταν αυτός κατατροπώνεται, συνειδητοποιεί ότι έπαιζε σε μια ταινία που η ίδια έγραψε χωρίς τη θέλησή της. Is it a story? Yeah, it's a story. Ο Craven κατάφερε να ενσωματώσει τόσα μέτα στοιχεία από τη σκηνοθεσία και τις οπτικές αναφορές μέχρι τα κοστούμια και τα ειδικά εφέ, συμπυκνωμένα αριστοτεχνικά και με νόημα. Ακόμα και το ανανεωμένο look του Freddy έχει λόγο ύπαρξης, μιας και τίποτα δεν είναι τυχαίο σε όσα παρακολουθούμε. Η Heather Langenkamp δίνει ερμηνεία καριέρας και η εξέλιξή της μέσα στην ταινία είναι τόσο οργανική που δύσκολα αμφισβητούμε τις αποφάσεις της. Η ειδική αναφορά πρέπει να γίνει και στον Μίκο Χιούς που υποδίεται τον γιο της. Υπάρχουν στιγμές που θα θες να τον χαστουκίσεις γιατί είναι κακομαθημένος, αλλά σε γενικές γραμμές πείθει απόλυτα. The witch howled like a scalded cat, but Gretel ran and left her there to perish nonetheless. She ran to her brother as fast as she could and flung open the door. Hansel, Hansel, she cried, we are saved, the witch is dead. Η ταινία δεν τα πήγε καλά στο παγκόσμιο box office. Σε αυτό συνηγόρησε η σαρωτική επιτυχία του Pulp Fiction που κυκλοφόρησε σχεδόν ταυτόχρονα και ακόμα ένας λόγος που κατά τη γνώμη μου το φιλμ δεν έλαβε την αναγνώριση που του αξίζει είναι η μεταθεματική. Το κοινό δεν ήταν έτοιμο για μια τόσο αναλυτική ματιά στον δρόμο, όμως ο Craven δεν απογοητεύτηκε. Οι θετικές αξιολογήσεις από κοινό και κριτικούς απέδειξαν ότι το φιλμ έβαλε τον σπόρο για κάτι διαφορετικό στο σινεμά τρόμου και 2 χρόνια μετά, το Scream εδραίωσε αυτά που ο νέος εφιάλτης έδειξε για πρώτη φορά. Η συγκεκριμένη ταινία δεν είναι απλά ακόμα μια προσθήκη στη σειρά του δρόμου με τις λεύκες. Είναι αυτό που θα λέγαμε Alternative Meta Universe και είναι αυτό το φιλμ που εισήγαγε τον όρο πάνω από 30 χρόνια πριν. Του δίνω 5 νεκροκεφαλές από 5 και αν το παρόν βίντεο δεν σε έπεισε να το δεις, θα σε καταραστώ να σου καεί το βίντεο. Πες μου στα σχόλια τη γνώμη σου. Εγγράψου στο κανάλι και μπες στο Patreon μου για αιματηρό αποκλειστικό περιεχόμενο και uncensored videos. Τα λέμε στην άλλη πλευρά.